Και αν θέλεις άφησε μου και το τηλέφωνο σου. Καλέ μη με τραβάς, είμαι υποπαιμόσκου. Για όνομα του Θεού. Εντάξει Δημήτρη, αναλαμβάνω εγώ, πήγαινε. Φάνη, τι κάνεις? Από ό,τι βλέπω, you are not funny at all. Καλέ βάλε κανένα εξόβιζο να δεις τη χαρά της ζωής. Ντροπή σου. 3 χρόνια έχω να σε δω και καλύτερα να μη σε έβλεπα δηλαδή έτσι που γίνες. Τι οπισθοδρομική που είσαι, βρεφάνη. Χειρότερη και από την οπισθοδρομική κομπανία. Καλέ, άνοιξε τα μάτια σου να δεις τι γίνεται στον κόσμο. Δες τι γίνεται στο Άμστερνταμ, δες τι γίνεται στην Καζαμπλάνκα. Ωραίες πόλεις διάλεξες. Και πρώτα απ' όλα τι δουλειά έχεις εδώ. Φύγε πριν έρθει ο πατέρας σου. Δεν καταλαβαίνω, Φάνη. Θα με κρατάτε κρυφό. I am what I am and what I am needs no excuses. Βρήκα μια ευκαιρία που η Μόμη είχε πέσει με τα μούτρα στο καρέ, έδεσα τη Φιλιππινέζα που με φύλαγε, έτζασα και ήρθα. Απίστευτο. Η κυρία Ρόζα γέννησε το κλουβί με τις τρελές. Αχ, είστε η κόρη του κυρίου Υπουργού. Χαίρομαι πολύ. Πολύ αρχοντάκι. Που πεμόσκου. Πολύ σου πάει το γκρενά. Το ας πούμε τεκνό ποιος είναι? Λάζαρος Λαζαρίδης, βοηθός του κυρίου Γενικού. Και γενικός είμαι γενικών καθηκόντων. Δηλαδή τα κάνεις όλα. Διεκπεραιώνεις και την αλληλογραφία. Δηλαδή το πας στο γράμμα. Το ορίστε. Κάνεις τη γεννημένη χθες. Ρωτάω, παιδί μου, αν το πας στο γράμμα, ταχυδρόμος. Ιταλικά ή λιπουστίνο. Για σε παρακαλώ πολύ. Έχουμε και ένα παρελθόν σαν άνδρες. Ξέρεις πόσες γυναίκες θα ήθελα να με ήθελαν? Μάλιστα. Ανεβαίνει ο Καρυφαλόπουλος. Φύγε. Έρχεται δημοσιογράφος. Έτσι και σε πάρει πρέφα θα κάνει πανηγύριο σκάι. Επειδή με προκαλείς, με το που θα μπει ο δημοσιογράφος, θα τραγουδήσω το τραγούδι της Marilyn. Diamonds are a girl's best friends. Όχι, στον πες στο γραφείο του πατέρα σου. Έλα, πουλάκι μου, έλα.